άθεμα τα κινητά, τον ύπνο μου έχω χάσει. Την κόμενα στις επαφές την έγραψα Θανάση. Γιατί ο άντρας λέει, ο άντρας μπαίνει φυλακή μόνο για 3 αιτίες. Για φωνικό σοκλοπή και χάσει σοφιτίες. Άσε. Συγγνώμη για αυτό που θα πω έτσι. Συγγνώμη όλους. Την πρώτη μου την κόμενα τη λέγανε Ασπασία. Θα το πω. Την έβαζα στα πόδια μου και έκανε υπασία. Όλα επιτρέπονται συγκρίνη. Όλα. Τα μάτια σου λέει τα μάτια σου. Τα μάτια σου σκοτώνουνε σαν τουφωνιά τη σφαίρα και κάνουνε εγκλήματα χιλιάδες κάθε μέρα. Επειδή τώρα θα σας αφήσω τον Κωστάκη να σας τραγουδάει, γιατί μου το ζήτησε σαν χάρη. Μου λέει επειδή είναι πολύς ο κόσμος, θα με λέει να πω κι εγώ. Θα του πω μια ακόμα παντινάδα και θα φύγω. Γεια σου Κωστάκη όμορφε. Γεια σου Κωστάκη όμορφε, με τα ωραία φρύδια. Με αυτές τις μαντινάδες σου μας έπριξες. Να είσαι καλά! Καλή συνέχεια! Ευχαριστούμε! Ευχαριστούμε πολύ! Σας αγαπάμε! Το μαύρο το πουκάμισο δεν το φορεί όποιος να είναι. Μόνο εκείνοι που πονούν και εκείνοι απαγαπάνε το μαύρο το πουκάμισο ποτέ μου δεν το βγάλω. Γιατί έχει ακόμα το άρωμα τσιγκοπελιάζου απάνω το μαύρο το πουκάμισο. Απούνε και αρμάρι 320 ευρώ το γαμημένο γάμι. Ένα 0 μωρί σε πήρα εγώ και μου είπες πως θα αλλάξεις. Μα το 0 είναι 0 όπως κι αν το κοιτάξεις. Γιατί 2 αυγά μωρί δεν ήξερες να βάζεις στο μπλέντερ. Μόνο να ξημερώνεσαι μέσα στα κόντο σέντερ. Της κατσαλόρας βρε δεν ήξερες ποιο είναι το καπάκι. Μόνο να ξημεροβραδιάζεσαι εκεί στο κολονάκι. Ο χωρισμός είναι κακός και φέρνει πάντα πόνο. Στους χωρισμένους συνιστώ σύβας να πίνουν μόνο θέλω το σύβας άφθονο στις κλέβες μου να ρέει και ένα τσιγάρο Μάλμπορο για πάρτιτσι να καίει. Δεν θέλω εγώ στον τάφο μου κόλυβα και αρτουλάκια. Μόνο το σύβας άφθονο με μπόλικα παγκάκια. Ποτέ δεν ασχολήθηκα με εμπόριο και χρήση. Παρόλο που είναι οι κορυφές γεμάτες με ποτέ μου δεν φοβήθηκα εκάν και αστυνομία. Γιατί από 12 χρονών ζω στην παρανομία. Τα μαύρα ρούχα τα φορούν όσοι έχουν πιστόλι
Γι' αυτό και στα Ζωνιανά μαύρα φορούνε όλοι. Γιατί όλοι εμείς στην Κρήτη μας λατρεύουμε τη φύση. Γι' αυτό και στα χωράφια μας φυτεύουμε μαρούλια. Δεν φταίμε εμείς οι Ζωνιανοί για όλα τα φταίει η φύση. Εμείς κουκιά φυτεύαμε και έβγαινε από τέλος.